Zelda. Καινούριο βιβλίο Zelda, το δεύτερο από τα τρία, το Hyrule Historia, η ιστορία της Hyrule. Το βιβλίο χωρίζεται σε τρία διακριτά μέρη, μπορεί να το δείτε και από τις σελίδες εδώ, είναι λευκές, καφέ και λευκές. Το πρώτο μέρος είναι «Ο θρύλος αρχίζει», το οποίο μιλάει αποκλειστικά για το Skyward Sword, που είναι το prequel όλων των Zelda. Είναι τόσο παλιά στο παρελθόν του Zelda. Ο πρώτος Link υποτίθεται με την πρώτη Zelda και τον πρώτο κακό δαίμονα. Αναφέρεται εκτενώς σε αυτό το παιχνίδι. Το δεύτερο μέρος, οι πορτοκαλοκαφέ σελίδες, είναι η ιστορία της Hyrule, που είναι αυτό ακριβώς που λέει το τίτλος του βιβλίου, ιστορικά, timelines, θα τα δείξουμε. Και το τέλος του βιβλίου, που είναι το μεγαλύτερο μέρος του βιβλίου, είναι artwork του Zelda, διάφορα concept art, sketches κτλ. Που είναι πάρα πολύ όμορφα, αλλά δεν καταλαβαίνουμε γιατί υπάρχουν εδώ, ενώ υπάρχει και το τρίτο βιβλίο της σειράς, που είναι artworks, και το ξέρουν θα το βγάλουν, δεν είναι ότι το βγάλανε μετά χωρίς να το έχουν προγραμματίσει. Οπότε είναι λίγο περίεργο που το μισό βιβλίο, το Historia, είναι sketches και artworks που θα εντάσσονται κανονικά στο άλλο βιβλίο. Εγώ περίμενα πιο πολύ αναλυτικά ιστορία ή lore για κάθε χαρακτήρα, τέτοια πράγματα. Έχει όμως το κάθε παιχνίδι σκίτσα, για το κάθε παιχνίδι σκίτσα, οπότε μπορείς έτσι να βλέπεις και την εξέλιξη του ύφους. Δεν θα διαφωνήσω, αλλά γι' αυτό έχουμε το βιβλίο το κόκκινο, που είναι ακριβώς τα σκίτσα. Το καλό που έχει είναι ότι στο τέλος έχει ένα μάγκα, πολύ ωραίο, πολύ καλό φτιαγμένο, που είναι η ιστορία του Skyward Sword, ας πούμε, η αρχή του Skyward Sword, σε μάγκα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, δεν ξέρω αν είχε εκδοθεί ποτέ χωριστά. Νομίζω είναι αποκλειστικά γραμμένο για την εγκυκλοπαίδεια αυτή. Και πάμε να δούμε λίγο πιο αναλυτικά τα περιεχόμενα. Τώρα θα σας δείξουμε όλο το βιβλίο, για υπάρχουν και copyright νόμοι, αλλά θα σας δείξουμε τις πιο σημαντικές σελίδες κατά τη γνώμη μας. Τα περιεχόμενα. Και όπως βλέπουμε είναι χωρισμένο σε τρία μέρη. Ο θρύλος ξεκινάει, ένα πολύ ωραίο illustration για αρχή. Γενικά το αρχικό ασχολείται μόνο με το Skyward Sword. Η Zelda, διάφορα σκίτσα της Zelda, το Skyward Sword. Επίσης, π.χ. χαρακτήρες της πόλης, κάποιοι που είναι μέσα, κάποιοι που κοπήκανε, κάποιοι που έχουν πολλαπλές εκδόσεις και διαλέξανε μια συγκεκριμένη. Μεγάλη ανάλυση γενικά πάνω στον κόσμο του Hyrule. Του Hyrule του αέρα, γιατί είναι όλα αυτά συνιστικά στον αέρα. Εδώ μπορούμε να δούμε π.χ. μια μεγάλη ανάλυση, κείμενα ολόκληρα των καλλιτεχνών για το τι κάνει ο κάθε χαρακτήρας, πώς συμπεριφέρεται, τι σημαίνει το κάθε πράγμα που έχει. Γιατί δεν αρκεί απλά να σκιτσάρεις έναν χαρακτήρα, πρέπει να ξέρεις και τι κάνει. Γιατί αλλιώς το σκίτσο σου δεν έχει νόημα. Πρέπει να έχει και μια λογική από πίσω. Π.χ. εδώ, χαρακτηριστικοί εχθροί της σειράς από ένα σημείο και μετά, οι Gorons και τα Kikui, τα οποία δεν έχω ιδέα τι είναι. Γιατί δεν έχω παίξει το Skyward Sword, ντροπή μου. Και κλείνουμε με ένα πάρα πολύ ωραίο illustration για τα 25 χρόνια του παιχνιδιού. Λοιπόν, δεύτερο, χρονολογία. Έχει την κλασική εικόνα που έχει και το μπλε βιβλίο που είχαμε δείξει στο προηγούμενο βίντεο. Σε περίπτωση που είτε δεν το έχετε είτε το ξεχάσατε. Λοιπόν, και μετά ξεκινάει ένα πάρα πολύ ωραίο timeline, μια χρονολογική σειρά της σειράς που λέει τα γεγονότα, λέει σε ποια παιχνίδια αναφέρεται και σε ποιο timeline. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο αν είστε φαν του Zelda, μεγάλος, τρελός φανατικός. Εδώ θα βρείτε τα πάντα, επίσημα. Νομίζω το δεύτερο μέρος είναι ουσιαστική ιστορία. Είναι όντως η ιστορία της Hyrule. Βλέπουμε εδώ. Εδώ ξεκινάει το άλλο timeline με την παραχμή της Hyrule που είναι τα παιχνίδια του NES και του Super NES. Βασικά γενικά τα έχουν κάνει σε φάση ότι είναι τρία timelines που χωρίστηκαν από ένα αρχικό και μετά ξαναενώθηκαν με τον Breath of the Wild σε ένα τελικό μάλλον. Βλέπουμε εδώ, συνεχίζει αυτό το timeline. Όλος ο χάρτης του NES ήταν τόσο μικρός που χώραγε μια εικονίτσα. Μετά μεγαλώσαν λίγο τα παιχνίδια. Μεγαλώσανε πολύ τα παιχνίδια. Μεγαλώνουν τόσο γρήγορα. Εδώ είναι το Wind Waker. Έτσι συνεχίζουμε και φτάνουμε στο τρίτο μέρος που είναι τα concept arts. Creative footprint συγκεκριμένα, που σημαίνει ότι αυτό είναι πραγματικά ό,τι βρέθηκε στο γραφείο των καλλιτεχνών. Και πρώτο Zelda, βλέπουμε εδώ τα σκίτσα, όπως λέει και στη συνέντευξη στο τέλος. Δεν τα έκανε η Nintendo, αλλά εκείνη την εποχή τα δίνανε σε animation studio. Γι' αυτό είναι έτσι σαν anime του 80, τα σκίτσα αυτά του Zelda, τα concept. Κάτι το οποίο μπορώ να πω ότι είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα. Εδώ βλέπουμε πολύ ωραίο concept art για τον Ganondorf.
The Dark Lord και έτσι. Εδώ μπορούμε να δούμε ένα ολόκληρο storyboard για τις κινήσεις του Link και την ιστορία του παιχνιδιού. Νομίζω αυτά όλα δεν εμφανιστήκανε ποτέ στο παιχνίδι. Ήταν καλά, σαφώς ποτέ. Για να μπορέσουν να ξέρουν οι καλλιτέχνες τι θα γίνει στο παιχνίδι. Και συνεχίζουμε με διάφορα όπλα και αντικείμενα. Ένα από τα σημαντικότερα sections του βιβλίου. Βλέπουμε, έχουν γράψει αποτύπωμα, μπογιά, ελαστικό. Έχουν γράψει οι καλλιτέχνες διάφορες επεξηγήσεις για το project manager λογικά, του πώς το φαντάστηκαν. Εδώ έχουμε πάρα πολύ ωραία illustrations για τις διάφορες περιοχές. Και όχι σε τελική μορφή. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, πιστεύω. Γιατί έτσι μπορείς να δεις πώς σκεφτήκανε την τοποθέτηση για αυτά τα illustrations. Εδώ πέρα, πιο καρτουνίστικα, λογικά αυτά είναι για το Wind Waker φαντάζομαι. Εδώ βλέπουμε το character design του Link. Ναι, πώς εξελίχθηκε και βλέπουμε πολύ χαρακτηριστικό το 91, το A Link to the Past και το 87 που ήταν το Zelda 2. Ο Link, ειδικά στο Zelda 2, είναι ίδιος με εκείνον τον απέσιο Link που υπάρχει στα παιχνίδια του CDI. Το οποίο σημαίνει ότι αυτοί που κάνανε το παιχνίδι στο CDI δεν ήταν τόσο ηλίθιοι. Βασιστήκανε πάνω στο επίσημο illustration του Zelda 2. Ξέρανε τι κάνανε. Ναι, και το παιχνίδι βέβαια ήταν μούφα και όλοι κοροϊδεύαν τον Link πως ήταν έτσι απέσιος και κακάσχημος, αλλά ήταν τελικά ο Link της Nintendo που τους δώσαν η Nintendo. Τέλος πάντων, να δείξουμε λίγο ότι έγινε έτσι πιο ο Link από εντελώς καρτουνίστικος τότε που το κάνανε στο εξωτερικά animation studio. Άρχισε να γίνεται από τότε που το πήρε η Nintendo, από το 98 και μετά, που άρχισε να τα κάνει μόνη της. Άρχισε να έχει μια χαρακτηριστική. Ελφική φάτσα. Ναι. Εδώ είναι ο Dark, πιο Dark Link από το 2006 του Elite Princess. Και επίσης η Zelda, όλες τις illustrations βλέπουμε το 86, σαν την Candy Candy ας πούμε, που το κάνει το Animation Studio, που είναι το Zelda 1. Και μετά απέκτησε αυτή τη μορφή με τα περίτεχνα φορέματα, τα διακοσμητικά, στιάρες. Και στο τέλος έχει και ένα κατάλογο με όλα τα παιχνίδια βλέπουμε, της σειράς. Ακόμα και μερικά πολύ σπάνια. Και το manga, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα δείξουμε μια σελίδα μόνο, ενδεικτικά. Είναι πάρα πολύ ωραίο manga, αξίζει να το διαβάσετε. Και έτσι τελειώνει το βιβλίο. Θα σας πούμε τη γνώμη μας τώρα. Φυσικά, η γνώμη μου ως φαν της σειράς είναι ότι αυτό το βιβλίο αξίζει να υπάρξει στη βιβλιοθήκη σας. Είναι ωραίο, σκληρόδετο, πολύ ωραίο εξώφυλλο που γυαλίζει, δεν ξέρω αν φαίνεται ότι γυαλίζει. Πολύ καλογραμμένο. Τα σκίτσα είναι πολύ εντυπωσιακά όπως είδαμε, η ιστορία επίσης είναι πολύ καλογραμμένη και γενικά είναι ακόμα ένα συμπληρωματικό κόσμο για τη βιβλιοθήκη σας που θα κάτσει δίπλα στο μπλε βιβλίο που έχουμε πει ήδη και θα σας δείξει τον κόσμο του Zelda. Εσύ Ευαγγελία τι νομίζεις για αυτό το βιβλίο? Εγώ δεν έχω να πω, αυτό το βιβλίο μου αρέσει. Είναι καταπληκτικό, σου δείχνει όλη την πρόοδο που είχε το παιχνίδι Legend of Zelda, σου δείχνει όντως την ιστορία. Σου δείχνει τον μύθο, σου δείχνει την ιστορία των παιχνιδιών σε timeline. Βάλανε ένα ωραιότατο timeline, όπως ήταν στο προηγούμενο βιβλίο, μόνο που τώρα σου το δένουνε λίγο καλύτερα. Στο τέλος σου έχουν και ένα ωραιότατο σημείο, το οποίο σου δείχνουν τους 3 βασικούς χαρακτήρες των παιχνιδιών σε όλα τα παιχνίδια. Και έτσι βλέπεις όλες τις ενσαρκώσεις των χαρακτήρων, όλες μαζί, για να δεις και τις σχεδιαστικές διαφορές τους. Είναι καταπληκτικό, είναι καταπληκτικό. Μ' αρέσει. Πες και γεια σας. Μ' αρέσει. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Πάρτε το και άμα σας άρεσε και το βίντεο, like, subscribe και τα συναφή. Ξέρετε, πρέπει να το πούμε αυτό, γιατί άμα δεν το πούμε αυτό, κάποιοι νομίζουν ότι δεν πρέπει να το κάνεις, αλλά πρέπει να το κάνεις. Καταλαβαίνετε τώρα πώς πάνε αυτά. Γεια σας! Τέλεια.